Καλησπέρα σας, αγαπητοί πατέρες, αξιότιμε κύριε Πρόεδρε της Νίκης, κύριε Πρόεδρε του Ιδρύματος Τζιμογιάννη, φίλες, φίλοι, σύνεδροι, σεβαστό Προεδρείο. Ευχαριστώ πολύ για την τιμή που μου γίνεται να μιλήσω στο συνέδριο, σε ένα τόσο σημαντικό συνέδριο που αφορά θέματα εθνικά για τη χώρα μας. Ίσως να φαίνεται ότι το θέμα δεν είναι και πολύ σχετικό, ωστόσο όμως σκοπός μου δεν είναι να απαγγείλω μία έκθεση ιδεών και να ωρεοποιήσω ή να αναδείξω τις ικανότητες των γυναικών. Απλά θεωρώ ότι σε ό,τι αφορά τα εθνικά μας θέματα, την ίδια αξία με σε ό,τι αφορά τα αμυντικά συστήματα, τον πολεμικό εξοπλισμό, την άρτια επιστημονική γνώση, τη χρήση και των θεσμικών οργάνων έσω και έξω της χώρας μας, χρειάζεται πάνω απ' όλα να αφυπνίσουμε τον Έλληνα, να αφυπνίσουμε τη συνείδηση του Έλληνα και να του προσφέρουμε ξανά τη μνήμη, αυτή που έχει χάσει. Γιατί η Ελλάδα, εκτός από ιστορία, έχει και μέλλον και θέλουμε να είναι μεγαλειώδες. Στο σύνολο των σελίδων της ιστορίας μας, ο αγώνας για την ελευθερία της πατρίδας μας έχει σχεδόν ταυτιστεί στη συνείδηση των Ελλήνων με την παρουσία ανδρών γενναίων, ηρώων, παλικαριών, που με τους τίμιους αγώνες, την πίστη στην ελευθερία και τη θυσία τους, μας έδωσαν σήμερα το δικαίωμα να ζούμε ελεύθερα. Εύλογα όμως δημιουργείται το ερώτημα: η γυναίκα απουσίαζε από τον αγώνα αυτό? Ποια η θέση της και ποιος ο ρόλος της αυτόν? Ήταν ένας ρόλος δευτερεύον που δεν άξιζε να απασχολήσει ιδιαίτερα την ιστορία? Ευελπιστώ να βοηθήσω με τη σύντομη ομιλία μου να συνειδητοποιήσουμε την παρουσία, το ρόλο και τη θέση του γυναικείου δυναμικού σε κάθε κρίσιμη περίσταση, γιατί ας μην ξεχνάμε ότι το κύτταρο της κοινωνίας είναι η οικογένεια και ο πυρήνας της οικογένειας είναι η γυναίκα, είτε σαν μητέρα, είτε σαν αδελφή, είτε σαν κόρη. Νικάν άδοξο, ητάστε όνειδος. Το ανέφερε παλαιότερο βασιλιάς της Σπάρτης Κλεομένης κατά τη διάρκεια της πολιορκίας του Άργους το 494 π.Χ. Όταν είδε ξαφνικά ότι εκατοντάδες γυναίκες αρματωμένες ήταν έτοιμες να το αντιμετωπίσουν με αρχηγό μια μικροκαμωμένη γυναίκα, την αργία ποιήτρια, συγγραφέα και τώρα στρατηγό Τελεσίλα. Μετά την καταστροφή και την ήττα του στρατού του Άργου στο ιερό άλσος της Ιτίας μεταξύ Ναυπλίου και Τύρινθας, όπου ο Κλεομένης προκάλεσε το θάνατο 8.000 Αργίων, την άμυνα της πόλης ανέλαβε η μαχητική Τελεσίλα, η οποία έπεισε όλες τις γυναίκες του Άργους να υπερασπιστούν την πόλη τους και να θυσιαστούν υπερβομών και αστιών. Όπλησε με κάθε είδους όπλο γυναίκες, παιδιά, γέρους και τους τοποθέτησε στις επάλξεις. Όλες οι γυναίκες φόρεσαν πανοπλίες και έρουσαν την πόλη. Οι άνδρες του Κλεομένη, βλέποντας τις ανδρείες γυναίκες, αρνήθηκαν να εμπλακούν στη μάχη λόγω των στρατιωτικών νόμων των Λακεδαιμονίων που απαγόρευαν ρητά όποια πολεμική εμπλοκή με γυναίκες. Ο Πλούταρχος υποστηρίζει ότι έγιναν μάχες, ίσως και κάποιες αψιμαχίες, αλλά το βέβαιο είναι ότι ο ηρωισμός των γυναικών του Άργους ανάγκασε τους Σπαρτιάτες να αποχωρήσουν και οι γυναίκες να γιορτάζουν για την νίκη τους. Ήταν μια ανεπανάληπτη ηρωική πράξη αυτοθυσίας που έσωσε την πόλη του Άργους. Ζούμε μια ιστορική περίοδο μετάβασης όπου καλούμαστε να αντιμετωπίσουμε τεράστιες προκλήσεις. Προκλήσεις απέναντι στις οποίες χρειάζεται να οικοδομήσουμε βιώσιμες οικονομίες και ανθεκτικές κοινωνίες, περισσότερο δίκαιες και δημοκρατικές. Οι γυναίκες έχουν δραματίσει σημαντικό ρόλο σε κρίσιμες στιγμές, προσφέροντας πολύτιμη συμβολή σε διάφορους τομείς. Από την Ελληνική Επανάσταση μέχρι και σύγχρονες καταστάσεις, η συμμετοχή τους αποδεικνύει την ανθεκτικότητα και τη δύναμή τους. Ωστόσο, στην Επανάσταση οι γυναίκες βρέθηκαν να συμμετέχουν με παθητικό τρόπο ενεργά στην πολεμική περιπέτεια, όχι όμως μόνο ως ηρωικές μάνες, σύζυγοι και αδελφές, στηρίζοντας τον αγώνα από τα μετώπιστεν, αλλά και ως μαχήτριες δυναμικές διεκδικήτριες της ελευθερίας. Γυναίκες όπως η Λασκαρίνα Βουμπουλίνα και η Μαντώ Μαυρογένους πρωτοστάτησαν στον αγώνα, αναλαμβάνοντας ρόλους διοίκησης και συμμετέχοντας ενεργά στις πολεμικές επιχειρήσεις. Παρήχαν υποστήριξη σε στρατεύματα, φροντίζοντας τραυματίες, προμηθεύοντας τρόφιμα, πολεμοφόδια, συμβάλλοντας στην επιμελητεία, δίνοντας ακόμη και την ίδια τους την περιουσία.
Μέσω της δράσης τους οι γυναίκες ενισχύουν το ηθικό των αγωνιστών και συμβάλλουν στην καλλιέργεια της εθνικής συνείδησης. Ακόμη και στην εποχή μας, σε περιόδους πυρκαγιών, πλημμυρών, σεισμών, οι γυναίκες αναλαμβάνουν ηγετικούς ρόλους στην παροχή βοήθειας, οργάνωση καταφυγίων και διαχείριση των συνεπειών των καταστροφών. Παρά τις προκλήσεις, πολλές γυναίκες εργάζονται σε τομείς όπως η υγεία, η εκπαίδευση, η κοινωνική πρόνοια, προσφέροντας πολύτιμες υπηρεσίες σε περιόδους κρίσης. Κατά τη διάρκεια της πανδημίας, οι γυναίκες στον τομέα της υγείας έπαιξαν καθοριστικό ρόλο, ενώ άλλες συνέβαλαν στην παροχή βασικών υπηρεσιών και στην υποστήριξη των κοινοτήτων. Σε κρίσιμες στιγμές είναι πολυδιάστατη και απαραίτητη η συμβολή τους. Η αναγνώριση και η αξιοποίηση των ικανοτήτων τους είναι ζωτικής σημασίας για την αντιμετώπιση των προκλήσεων και την οικοδόμηση ενός ανθεκτικού κοινωνικού ιστού. Η γυναίκα είναι συνεργάτης, είναι βοηθός, είναι σύντροφος, είναι μητέρα, είναι κόρη, είναι φίλη, συνεργάτης και αδελφή. Θέτει πρότυπα ηθικής συμπαράστασης, τάξης και ηρεμίας. Έτσι δημιουργείται ένα θετικό περιβάλλον και γίνεται πηγή έμπνευσης και δημιουργικότητας για υψηλές επιδόσεις και αποδόσεις. Στο πέρασμα των αιώνων και συχνά με θυσίες είναι αυτές που στηρίζουν την ανάπτυξη της κοινωνίας και διαμορφώνουν το μέλλον των εθνών, διαδραματίζοντας ζωτικό ρόλο, αναδεικνυόμενες ως σύμβολα προόδου και δύναμης. Είμαστε εμείς που μεταλαμπαδεύουμε στη νέα γενιά τις αιώνιες αξίες του έθνους μας, την πίστη, το ήθος και τη φιλοπατρία. Με αυτά τα βιώματα γαλουχούμε τα παιδιά μας, την οικογένειά μας, ώστε να αποκτήσουν γερά θεμέλια και άρρηκτους δεσμούς που δεν θυσιάζονται στο βωμό του κέρδους ή της πρόσκαιρης φήμης. Μέσα από τέλειωτους αγώνες μάθαμε και σεβόμαστε την ελευθερία της έκφρασης, συνεργαζόμαστε για το συλλογικό καλό και υπερασπιζόμαστε τις αξίες του λαού μας. Γιατί εμείς οι γυναίκες έχουμε μεγάλη ευθύνη. Για τη διατήρηση της συνοχής όχι μόνο της οικογένειας, αλλά του ίδιου του έθνους. Για την ανάδειξη των αξιών του ελληνισμού και της Ορθοδοξίας. Είμαστε φορείς αξιών. Η αλήθεια και η αξία που διατηρείται στο πέρασμα των αιώνων, η θυσία και το αίμα των προγόνων μας, οι αγώνες των Ελλήνων για την ελευθερία και την πατρίδα, το ελληνικό πνεύμα, η πίστη, η ρωμαϊκή καταγωγή μας κράτησαν ενωμένους στα δύσκολα χρόνια. Ο ηρωισμός μας, η αυτοθυσία μας, η αυταπάρνηση. Δυστυχώς σήμερα η περίοδος που βιώνουμε είναι αυτή της αλωτρίωσης της εικόνας που έχει ο άνθρωπος για τον ίδιο του τον εαυτό και κατ' επέκταση για τη θέση του στην κοινωνία και την ίδια του τη ζωή. Αυτή η κατάσταση της απόλυτης εικονοποίησης, όπου η εικόνα μας γίνεται περισσότερο από μέσο επικοινωνίας η ίδια η επικοινωνία και καταργεί στο τέλος την επικοινωνία, είναι ταυτόχρονα η κατάσταση της απόλυτης απομόνωσης, στην οποία τα συστήματα εξουσίας οδηγούν τον πολίτη για να μπορούν να τον ελέγχουν και να τον κατευθύνουν. Εμείς οι γυναίκες ίσως είμαστε τα μεγαλύτερα θύματα αυτής της πολιτιστικής αλωτρίωσης. Είμαστε αυτές που επιτρέπουμε την εμπορευματοποίηση του σώματός μας και της εικόνας μας. Αυτή η κατάσταση του απόλυτου ελέγχου που έχουν πλέον στη ζωή μας τα κοινωνικά μέσα δικτύωσης γίνεται επικίνδυνα εφιαλτική. Αυτό το ζήτημα της πολιτιστικής, ηθικής, θρησκευτικής, εθνικής ακόμη αλωτρίωσης, μέσω των οργάνων χειραγώγησης και προπαγάνδας, γιατί εδώ αποσκοπούν πολλά από τα σύγχρονα εργαλεία του διαδικτύου, είναι ευθύνη δική μας. Εμείς οι γυναίκες που εκπίπτουμε καθημερινά με την ανοχή της πολιτείας και των φορέων της στη δημόσια και ιδιωτική εικόνα που θα έπρεπε να έχουμε ως ενεργοί πολίτες, ως σύζυγοι, κόρες, μητέρες, εμείς είμαστε τα κύρια θύματα αλλά και οι θύτες σε αυτό το πολύ επικίνδυνο παιχνίδι των κοινωνικών δικτύων. Γιατί, και αυτή είναι η πρώτη στη ευθύνη μας, θα πρέπει να αναλογιστούμε ότι εμείς είμαστε τα πρότυπα για τις κόρες μας, τα θεμέλια της οικογένειας, το στήριγμα, το λιμάνι για τους γιους, τους σύζυγους και τους αδελφούς μας. Η θαλπορή, η αγάπη, η δοτικότητα. Στερεώνουμε σε γερά θεμέλια την οικογένεια, την πατρίδα, τον πολιτισμό. Και αν ανατρέξουμε στο παρελθόν, θα δούμε ότι το κύριο χαρακτηριστικό γυναικών που αποτέλεσαν πρότυπο και έμειναν στη μνήμη μας είναι πως ήταν απολύτως αυθεντικές. Δεν μπορούσαν και δεν ήθελαν να είναι κάτι άλλο, κάποια άλλη. Και αν παρατηρήσουμε κάποιες γυναίκες να ξεχωρίζουν σήμερα, θα δούμε πως είναι αυτές που τόλμησαν από πολύ νωρίς στη ζωή τους να είναι ο εαυτός τους. Και θα το τονίσω ξανά, γιατί πιστεύω πως είναι το πλέον σημαντικό. Η παιδεία, η πίστη και το γενναίο φρόνημα είναι τα στοιχεία που κάνουν μια γυναίκα πραγματικά μοναδική και ικανή για σπουδαία πράγματα. Τι γίνεται όμως όταν ακολουθούμε τις εικόνες άλλων γυναικών που δεν διστάζουν να ξοπουλήσουν οποιαδήποτε αρχή και αξία στο βωμό της δημοσιότητας και του κέρδους?
Όλοι και όλες σήμερα μιλούν για τη δημόσια εικόνα τους. Τι πραγματικά συμβαίνει όμως με την ιδιωτική μας εικόνα? Τι συμβαίνει όταν αφήσει κάποιος το κινητό ή τον υπολογιστή και μείνει στο σπίτι του για να μιλήσει με τα παιδιά του? Τι συμβαίνει όταν καθόμαστε όλοι μαζί γύρω από ένα τραπέζι για να μιλήσουμε, χωρίς οθόνες, κοιτώντας ο ένας στο μάτια των άλλων, χωρίς μακιγιάζ, χωρίς ωρεοποίησης? Μπορούμε να αντιμετωπίσουμε την αλήθεια, την πραγματικότητα όπως είναι, και αυτό είναι το πιο ουσιαστικό από όλα τα προβλήματα που έχουμε ως κοινωνία. Είναι ένα ζήτημα βαθιά εθνικό, γιατί είναι βαθιά υπαρξιακό. Επίσης, η παγκοσμιοποίηση είναι το αύριο του καπιταλιστικού συστήματος και ο μόνος που μπορεί να καθυστερήσει το κτίσιμό του είναι τα σύνορα, οι πατρίδες. Αν δεν υπήρχαν πατρίδες, δεν θα υπήρχαν και σύνορα. Το τραγελαφικό της υπόθεσης είναι ότι και ο αριστερός διεθνισμός ταυτίζεται στο στόχο αυτό με τον καπιταλισμό. Όχι πατρίδες, όχι σύνορα. Και πώς θα γινόταν αυτό ευκολότερα? Αλλάζοντας την παιδεία, τα βιβλία, την ιστορία, καρατομώντας τη γλώσσα, εισάγοντας λέξεις καινούριες ξενικές και βέβαια αυτά όλα με όχημα και βοηθούς, πρόθυμους, χρήσιμους, ανόητους, όσους εχθρεύονται την έννοια της πατρίδας. Αυτή είναι σήμερα τα έμιστα ή άμιστα οχήματα της παγκοσμιοποίησης. Το έκανε αυτό η πέμπτη φάλακα του επεκτατικού καπιταλισμού και για να μπορεί να επεμβαίνει χωρίς αντίσταση όπου θέλει. Μια Ιουγκοσλαβία δεν ήταν καλό παράδειγμα, ήταν όμως καλή άσκηση. Όπως τότε λοιπόν, έτσι και τώρα στην Ελλάδα αυτή τη φορά πέφτουν εκατομμύρια από ιδρύματα και λέσχες σε μέσα μαζικής ενημέρωσης, σχολεία, κυβερνήσεις, κόμματα, ακόμη και σε πρόσωπα, για να λιδωρηθεί ο πατριωτικός χώρος και να προβληθεί ως εθνικιστικός. Η Συρία και η Λιβύη, παραδείγματος χάρη, δεν αντιστάθηκαν καθόλου στην ξένη εισβολή. Αν είχαν μέσα τους την έννοια της πατρίδας, τα πράγματα θα ήταν πολύ δύσκολα για τους ξένους και βλέπουμε που έχουν φτάσει σήμερα. Όμως όπως ήταν πολύ δύσκολα με τους Κούρδους, όπως είναι με τους Παλαιστίνιους, επειδή και οι δύο υπερασπίζονται στα νερά μία πατρίδα, αλλά και με τους Κουβανούς, για τους οποίους το σύνθημα ήταν αυτό που εμφυσούσε ο Αργεντίνος παρόλα αυτά Τσε Γκεβάρα, «Πάτρια ο Μουέρτε», πατρίδα ή θάνατος. Εν κατακλείδη, καμία πολιτική δεν είναι πατριωτική και εθνικά ωφέλιμη αν δεν σέβεται την πατρίδα. Και αυτός ο σεβασμός εμπνέεται και σταθεροποιείται στα μέλη μιας κοινωνίας από την παιδική τους ηλικία. Διδάσκεται από την οικογένεια, μαθαίνεται στο σχολείο, στηρίζεται από την εκκλησία και γίνεται βίωμα και έμπνευση για μελλοντικούς ήρωες και όχι μισθοφόρους και στρατιώτες ρομπότ. Η έννοια του πατριωτισμού σχεδόν εξαφανίστηκε από τα σχολεία, που χαρακτηρίζουν ως εθνικιστικό και ακριοδεξιό κάθε τι που αφορά την αγάπη για την πατρίδα, και με αυτό το σκεπτικό μορφώνονται οι νέες γενιές. Αλλά και οι ελληνικές κυβερνήσεις των τελευταίων 35 χρόνων, ποια πατρίδα υπηρέτησαν για να υπερβανεύονται για αυτή οι σημερινοί 15χρονοι, 35χρονοι? Σε ποιες ακριβώς αξίας πατρίδας να πιστέψουν οι νέοι μας που έχουν ζήσει μέσα στα σπίτια τους την απαξίωση κάθε ιδανικού? Στο βιβλίο των παροιμιών της Παλαιάς Διαθήκης συγκαταλέγεται ένα περισπούδαστο ποίημα που αποδίδεται στο σοφό Σολομώντα. Το ποίημα, που αρχίζει με φράση «Ανδρεία γυναίκα τι σε βεήσει, τιμιωτέρα εστί ότι αυτή λίθων πολυτελών», αποτελεί ένα ανυπέρβλητο ύμνο στην άξια και δυναμική γυναίκα, πράγμα απίστευτο αν σκεφτούμε ότι γραφόταν 2.500 χρόνια πίσω, που γνωρίζουμε πόσο απαξιωτική ήταν η θέση της γυναίκας τότε. Είναι σημαντικό να διατηρούμε τις αξίες μας και να αντιμετωπίζουμε τις προκλήσεις με αξιοπρέπεια και αγάπη προς τους άλλους. Η πίστη και η εσωτερική δύναμη μπορούν να μας βοηθήσουν να παραμείνουμε σταθερές και να αντιμετωπίσουμε τις δυσκολίες με αξιοπρέπεια και ανδρεία. Ο ανοιχτός πόλεμος με τα πνεύματα της πονηρίας να μας κατατάσσει αυτοπροαίρετα στο στρατό των αγωνιστών του πνεύματος, στην πρώτη γραμμή, στην τάξη των πρεσβευτών και των ειρηνοποιών για όλο τον κόσμο. Καμιά απειλή δεν μας τρομάζει, αντίθετα μας προετοιμάζει. Ο ρόλος μας, όσο μικρός κι αν είναι, θα είναι ένας κόκκος άμμου που θα συμπληρώσει όμως το οικοδόμημα της εκάστοτε κοινωνίας. Θα είναι μια ψήφος στην κάλπη της ζωής, από όπου θα εξαρτηθεί το μέλλον της οικογένειας και του έθνους μας. Η συμμετοχή της γυναίκας σε θέσεις πολιτικής ευθύνης είναι καθοριστική και απαραίτητη για την ενίσχυση της δημοκρατίας. Είμαι Ελληνίδα, γυναίκα, μητέρα, σύζυγος, γιαγιά, πολιτικός. Μαχόμενη για μια έντιμη κοινωνία. Μια κοινωνία ειρηνική που δημιουργεί ευκαιρίες, δυνατότητες και προεπτικές για τους νέους μας. Μια κοινωνία δίκαιη που υποστηρίζει και υπερασπίζεται τους αδύνατους. Μια Ελλάδα, μια Ευρώπη, ένα κόσμο που αγωνίζεται για την ασφάλεια, την προστασία, την ανάπτυξη και ευημερία του λαού. Σήμερα όσο ποτέ είναι απαραίτητη η συσπήρωσή μας στις έννοιες πατρίδα, λαός, πίστη.
Λαός που δεν γνωρίζει την ιστορία του είναι υποχρεωμένος να την ξαναζήσει. Είναι λαός χωρίς μέλλον. Την εποχή της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας τα σύνορα ήταν απέραντα, οπότε είχαν βάλει τους ακρίτες να τα φυλάνε. Σήμερα είμαστε εμείς οι ακρίτες των συνόρων της Ορθοδοξίας και του Ελληνισμού. Σε μια Ελλάδα που χάνει καθημερινά την πυξίδα της και στο λαό της που προσανατολίζεται και γίνεται έρμεο στο βωμό του κέρδους, σκοτεινών συμφερόντων, μπορούμε να δώσουμε το παράδειγμα της ετοιμότητας, της αλήθειας και της ανιδιοτελούς προσφοράς. Να αναστηθούν το ρωμαϊκό ελληνικό πνεύμα, ο πολιτισμός, η ελληνική παιδεία και το ελληνικό πολυμήχανο μυαλό που αναζητά και βρίσκει λύσεις, που ανοίγει δρόμους και προοπτικές, που μεταναστεύει σε όλο τον κόσμο και διακρίνεται. Αυτή την υποχρέωση έχουμε ως γυναίκες, να κρατήσουμε ζεστή την αγκαλιά αυτής της πατρίδας, για να γίνει όχι απλά καταφύγιο, αλλά λίκνο δημιουργίας για τα Ελληνόπουλα και για όλες τις επόμενες γενιές και να μην διώχνει τα παιδιά της. Εμείς στη νίκη πιστεύουμε ότι ο τηρετικός Θεός είναι η ύψιστη αξία. Αυτή καθορίζει και διαμορφώνει τη ζωή μας. Φωτίζει την οικογένειά μας. Ούτε εργαλοποιούμε, ούτε κομματικοποιούμε, ούτε διαφημίζουμε την πίστη μας. Έχουμε μάθει να την έχουμε όμως οδηγό και πυξίδα. Και αυτό μαθαίνουμε και στα παιδιά μας. Τα ανατρέφουμε μέσα στην Εκκλησία. Μέσα σε αυτή τη χριστιανική κοινωνία διαπνεόμαστε από την αγάπη και την αφοσίωση στην πατρίδα, στο Θεό και στις αξίες μας. Δεν προβάλλουμε στα μέσα μαζικής ενημέρωσης, αλλά με αυτά τα βιώματα γαλιχούμε τα παιδιά μας και την οικογένειά μας, ώστε να αποκτήσουν γερά θεμέλια. Παράλληλα, σεβόμαστε, και αυτό μαθαίνουμε και στα παιδιά μας, την πίστη και την αντίληψη των άλλων, χωρίς όμως να τις ωρεοποιούμε, ούτε να τις υποβιβάζουμε, ούτε ακόμη να ντρεπόμαστε όμως για τη δική μας. Εμείς στη νίκη ξέρουμε ότι δεν υπερισχύει η αρχή του ενός, αλλά η συναπόφαση των πολλών. Σε πείσμα των καιρών προωθούμε τη γυναίκα ως πρότυπο ακλόνητης πίστης και αφοσίωσης. Αναδεικνύουμε την ορθόδοξη παράδοση σύμφωνη με τα πατερικά και λεύσματα. Προωθούμε στις δημόσιες εκδηλώσεις μας την εικόνα της ευπρέπειας και της αξιοπρέπειας, αναδεικνύοντας πραγματικές αρετές της γυναικείας υπόστασης. Ξέρουμε ότι οι γυναίκες μπορούν να παίξουν καθοριστικό ρόλο σε εθνικά θέματα, όπως η εκπαίδευση, η υγεία, η οικονομία, η περιβαλλοντική προστασία και πολλά άλλα, και η εμπειρία και η γνώση τους μπορούν να συμβάλλουν στη διαμόρφωση των πιο αποτελεσματικών και δίκαιων πολιτικών. Γνωρίζουμε να σεβόμαστε την ελευθερία της έκφρασης, να συνεργαζόμαστε για το συλλογικό καλό και να υπερασπιζόμαστε τις αξίες του λαού μας. Για τις Ελληνίδες της Επανάστασης, τις γυναίκες του Πόντου, της Μικρασίας, τις χαροκαμένες μάνες της Κύπρου, η ελευθερία ήταν μια πνευματική αρχή. Η δράση τους, οι ηρωικές τους πράξεις φανερώνουν ένα κόσμο αξιών, ένα κόσμο φυσικής ανατροφής που βρίσκεται έξω από τις υλικές αξίες και το μικροσυμφέρον. Η παρουσία τους στον αγώνα έδωσε το μέτρο της αυτοθυσίας, της ετοιμότητας για περιφρούρηση των ανθρώπινων δικαιωμάτων, του πατριωτισμού, του αγώνα για την ειρήνη. Στήριξε, αν θέλετε, το δικαίωμα της γυναίκας για ισότιμη συμμετοχή στα αγαθά της κοινωνίας και επιβεβαίωσε προς όλη την οικουμένη τις αρετές που χαρακτήριζαν ανέκαθεν τη γυναίκα της Ελλάδος, την ελληνική ευψυχία και την αξιοπρέπεια. Για όλες εμάς του σήμερα, μέσα από τον προσωπικό και συλλογικό αγώνα της καθεμιάς, συντελείται ένα κομμάτι αλλαγής στο κοινωνικό σώμα. Η συνειδητοποίηση των δυνατοτήτων, η εμπιστοσύνη στις δυνατότητες, η εσωτερική ελευθερία, η αξιοπρέπεια, το ευζήν, η πίστη και ο σεβασμός στα ιερά και τα όσια, στα τζιβαερικά της ρωμαϊκής καταγωγής μας και η διατήρησή του στη μνήμη και τη συνείδηση της επόμενης γενιάς ως τη μαλφή, είναι κομμάτια ενός ατομικού αγώνα που εξελίσσεται μέσα στα συλλογικά πλαίσια μιας ομαδικής προσπάθειας, μέσα στη νίκη ως πολιτικό φορέα και συμβάλλει στην ανάπτυξή της. Μέσω της γνώσης, της αλληλεγγύης και της δράσης, αγωνιζόμαστε για ένα κόσμο που η αυτονομία και η ισότητα δεν είναι απλές φιλοδοξίες, αλλά η πραγματικότητα. Για την Ελληνίδα του σήμερα και του αύριο, για τον κάθε πατριώτη, για τον άνθρωπο ως εικόνα του Θεού, για να υπάρξουμε, για να μεγαλώσουμε κι άλλο, για να μην χαθούμε. Και αυτή την ευθύνη θα την αναλάβουμε κρατώντας ψηλά το δικό μας λάβαρο, εμείς οι γυναίκες, και όχι χειραγωγούμενες από ξενόφερτα επιβλαβή συστήματα. Θα το κρατήσουμε ψηλά με τις αξίες του τόπου μας, τις ελληνικές, τις ορθόδοξες αξίες. Αυτό είναι το μεγαλύτερο εθνικό μας χρέος. Και ο Θεός να ευλογεί πάντα τον αγώνα μας.